Καλησπέρα σας. Είμαι η Λιουδμίλα Βερτίκοβα και σήμερα θα μιλήσουμε. Για ποιο πράγμα θα μιλήσουμε σήμερα? Θα σας πω σε λίγο. Θα σας πω. Ναι. Γιατί πολλά κορίτσια έστειλαν μηνύματα στο inbox που ήθελα να ακούσω. Σήμερα έχω μουσική, έτσι. Μην τυχόν και φωνάζει ο γείτονας. Σήμερα θα μιλήσουμε για την κόλλα. Για την κόλλα τις έχω εδώ. Τις έχω εδώ τις κόλλες. Γιατί πολλές ρωτάτε αν υπάρχουν πρώτον υπολογιστικές κόλλες, έτσι. Ένα είναι αυτό. Γιατί δεν κρατάνε οι γλυφαρίδες. Δεύτερον είναι αυτό. Και θα σας δείξω σήμερα και θα σας αποδείξω τι είναι αυτό που φταίει τελικά και στην πιλάτισσα δεν κρατάνε γλυφαρίδες και γιατί μπορεί να προκληθεί η αλλεργία. Νομίζω λίγο μουσική πιο... να χαμηλώσω. Ωραία, επίσης μπορείτε να ρωτάτε κατευθείαν και εδώ, έτσι. Μπράβο. Γεια σας όλους. Γεια σας. Ωραία. Τι είναι αυτό που συνέχεια ρωτάτε αν υπάρχουν ή δεν υπάρχουν υποαλλεργικές κόλλες? Αν πάρετε οποιαδήποτε κόλλα, αυτή που αγοράσετε, αυτή που δουλεύετε εσείς και διαβάσετε πίσω τα συστατικά, διαβάστε σας παρακαλώ, συστατικά, ingredients που λέγεται, σε κάθε κόλλα θα υπάρχει είτε ετυλκιανοακριλάτ είτε μεθυλκιανοακριλάτ, αλλά το κιανοακριλάτ είναι ένα υλικό το οποίο είναι μια χημική πολύ ισχυρή ουσία η οποία περιέχει και στις κόλλες ούχου, έτσι, στιγμής. Γι' αυτό σε όλες τις κόλλες, διαβάστε το. Θέλω απλώς να πάρετε την κόλλα αυτή που χρησιμοποιείτε, όχι της εταιρείας μας. Δεν το λέω αυτό. Αυτές που χρησιμοποιείτε, διαβάστε σας παρακαλώ τα ingredients πίσω. Γιατί μια κοπέλα μας είχε στείλει, λέει μα εγώ ας πούμε παίρνω υπολογιστική κόλλα. Λέω πάρα πολύ ωραία, λέω μπορείτε να μου στείλετε τα ingredients που είναι πίσω στη κόλλα. Λέω δεν χρειάζεται να ξέρω τι μάρκα χρησιμοποιείτε. Μου έστειλε. Τι κάνω φωτογραφία τη δικιά μας κόλλα και τη στέλνω. Λέω βλέπετε καμιά διαφορά στα ingredients? Λέει όχι. Να σας πω ότι οι υποαλλεργικές κόλλες δεν υπάρχουν στην αγορά. Δεν υπάρχουν γιατί υπάρχει μέσα το ισχυρό συστατικό, το κιανοακριλάτ, το οποίο μας κάνει και στεγνώνουν γλυφαρίδες σε ένα δευτερόλεπτο, σε μισό δευτερόλεπτο, αλλά είναι ελιγμένα από το ΕΟΦ όλα. Το ποσοστό συγκεκριμένων υλικών που περιέχει η κόλλα είναι ελιγμένο και έχει OK από το ΕΟΦ, να ξέρετε. Όλες οι κόλλες πιστεύω που μπαίνουν μέσα στη χώρα. Και κάτι άλλο τώρα για την κόλλα. Ρωτάτε γιατί ας πούμε δεν κρατάνε γλυφαρίδες. Γιατί δεν κρατάνε γλυφαρίδες? Γιατί πείτε μου σας παρακαλώ γιατί δεν κρατάνε γλυφαρίδες. Που κανονικά οι γλυφαρίδες πρέπει να κρατήσουν ένα μήνα σίγουρα. Γιατί ανανεώνονται οι γλυφαρίδες, έχει κύκλο ζωής 3 μήνες, έτσι δεν είναι? Έχει το άναγεν, έχει το κάνταγεν, έχει και το τέλογεν. Έτσι, ωραία. Γιατί δεν κρατάμε γλυφαρίδες? Πείτε μου σας παρακαλώ πόσες φορές εσείς καθαρίσετε την πιλάτισσα όταν κάνετε τοποθέτηση? Μία φορά, όταν ξεκινάτε, μόνο? Κάνα σημαντάκι για να καταλάβω τι γίνεται? Ωραία. Θα σας το αποδείξω σήμερα γιατί έβαλα εδώ πίσω ακριβώς την παρουσίαση εκεί που σας δείχνω γιατί οι γλυφαρίδες δεν κρατάνε. Να ξέρετε ότι δεν φταίει η πιλάτισσα. Δεν φταίει καθόλου η πιλάτισσα. Η κόλλα είναι τόσο δυνατή που σε μια σταγόνα κρατάει 30 κιλά. Δεν υπάρχει περίπτωση αν κολλήσατε εσείς σωστά τη γλυφαρίδα, η γλυφαρίδα να φύγει. Με καμία Παναγιά. Μία, Όλγα. Μία φορά. Πρέπει να είναι παραπάνω. Και ξέρετε πάρα πολλές φορές. Γεια σου Κατερίνα. Ωραία. Κοιτάξτε τώρα
τι θα σας δείξω για την καθαριότητα της πιλάτης σας, που παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο. Πάρα πολύ μεγάλο ρόλο. Και έτσι, αν κάνετε σωστά όλα, οι γλυφαρίδες στις πιλάτες σας θα κρατάνε. Στην οθόνη, κοιτάμε, έτσι, κοιτάμε. Γυρίζω την κάμερα, που γυρίζουμε την κάμερα Παναγίτσα μου, εδώ. Ωραία. Είναι από το συνέδριο που είχαμε κάνει εμείς στην Αθήνα, 23 Ιουνίου, και είναι έρευνα εδώ γιατί δεν κρατάνε οι βλεφαρίδες. Και για την κόλλα, συστατικά, για το dew point που θα σας πω μια άλλη φορά, που είναι επίσης πολύ ενδιαφέρον. Και ξεκινάμε. Οι βλεφαρίδες, ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι υπάρχουν 3 φάσεις στις βλεφαρίδες. Αυτές εδώ. Άναγεν, κάταγεν, τέλογεν. Και μετά η βλεφαρίδα ανανεώνεται. Σμπρώχνει από πίσω μία καινούρια και η παλιά φεύγει. Πώς είναι το ντοντάκι στο παιδάκι, το ίδιο πράγμα γίνεται με τη βλεφαρίδα συνέχεια. Καλησπέρα Βερονικά, καλησπέρα. Πάμε παραπέρα. Για να δούμε τώρα πόσο σημαντική είναι η καθαριότητα και γιατί δεν κρατάνε οι βλεφαρίδες μας. Αυτό κάναμε γιατί έχουμε... Αναρωτήθηκα πάρα πολλές φορές γιατί πραγματικά δεν κρατάνε οι βλεφαρίδες. Δεν είναι μόνο ότι προβληματίζει εσάς. Και εμένα και όλες τις τεχνίτριες αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα. Οπτικά αυτό δεν φαίνεται καθαρό. Να πάμε να δούμε κάτω από το μικροσκόπιο πόσο καθαρό ήταν το μάτι της πιλάτης σας. Για να δούμε. Καλησπέρα, καλησπέρα. Ξεκινάμε. Δεν φοβόσαστε να δείτε αυτά που έχει, έτσι, χαίρομαι. Άντε να δούμε τις βλεφαρίδες. Αυτό είναι κάτω από το μικροσκόπιο επί 200. Το βλέπετε. Ενώ οπτικά, έτσι, με το γυμνό μάτι φαινόταν η βλεφαρίδα πεντακάφερη. Πεντακάφερη φαινόταν. Βλέπετε εσείς όλα αυτά. Βλέπετε τη μάσκαρα. Γεια σου Δεσπινά. Το βλέπετε αυτό. Και μετά εμείς λέμε γιατί... Μεσό να γυρίσω στην κάμερα, γιατί θέλω να με βλέπετε. Και μετά λέμε εμείς γιατί δεν κρατάνε βλεφαρίδες στην πιλάτισσα. Γιατί αν έτσι εμείς θα τοποθετήσουμε τις βλεφαρίδες εξτέ, εννοείται πως δεν θα κρατήσουν. Η κόλλα δεν μπορεί να κρατήσει αυτή τη βρωμιά με τίποτα, με καμία Παναγιά. Πάμε παρακάτω για να δούμε τι πρέπει να κάνουμε. Γυρνάμε ξανά την κάμερα. Ωραία. Κάπως έτσι ήμουνα κι εγώ όταν είδα πώς ήταν πραγματικά η βλεφαρίδα της πιλάτης σας. Έτσι. Καλησπέρα Άννα μου, καλησπέρα. Και απλώς παίρνουμε το σαπούνι και καθαρίζουμε. Είναι αυτό εδώ το σαπούνι που χρησιμοποιούμε εμείς, ας πούμε στην εταιρεία μας, στο VLV, και καθαρίζω την βλεφαρίδα. Ωραία, μετά πλένω με το νεράκι και η βλεφαρίδα είναι πεντακάθαρη αυτή τη στιγμή. Θέλετε να δείτε πώς έγινε τώρα η βλεφαρίδα, τώρα αυτή τη στιγμή μετά το καθάρισμα, με το σαπούνι και μόνο σαπούνι. Δεν χρησιμοποίησα τίποτα άλλο, απολύτως. Σαπούνι και βουρτσάκι. Για να δούμε πώς έγινε η βλεφαρίδα. Καλησπέρα Δεσπινά, καλησπέρα. Βλέπετε πόσο καθαρή έγινε η βλεφαρίδα. Που το καθάρισα μόνο με το σαπούνι και ένα ειδικό πινελάκι. Θα σας το δείξω τώρα, μισό λεπτό. Είναι αυτό εδώ το πινελάκι. Έλα. Εστίασε. Να το. Δεν εστιάζει γιατί έχει πίσω. Αυτό εδώ το πινελάκι. Και το σαπούνι. Και η βλεφαρίδα πεντακάθαρη. Και μετά όλες οι βλεφαρίδες που θα κολλήσουμε εμείς εδώ θα κολλήσουν σαν μαγνήτης.
πραγματικά κολλάει σαν μαγνήτης και η βλεφαρίδα μετά δεν κουνάει από εκεί με τίποτα. Γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό όταν τα κάνουμε εμείς τοποθέτηση. Ωραία, μπορεί να έχουμε κολλήσει, αλλά εδώ, αν υπάρχει βρωμιά, δεν τα κολλήσει εκεί η βλεφαρίδα. Και τι θα γίνει? Το ποδαράκι θα είναι σηκωμένο έτσι. Και στο χτένισμα, μετά όταν τα χτενίσει τις βλεφαρίδες επιλάτησε, απλώς θα φύγει. Και θα σας πάρει αύριο τηλέφωνο και θα σας πει ότι η βλεφαρίδα δεν κράτησε. Η βλεφαρίδα έφυγε. Για να δούμε αν αρκεί τελικά ο καθαρισμός μόνο στην αρχή. Εσείς τι λέτε? Αρκεί ο καθαρισμός μόνο στην αρχή? Τι υπάρχει στη βλεφαρίδα? Τι υπάρχει στη βλεφαρίδα που συνέχεια παράγεται, συνέχεια, σαν το ρολόι? Τι είναι αυτό? Ξέρετε? Περιμένω απαντήσεις σας. Γιατί εδώ, εγώ τις απαντήσεις έχω. Όλες. Τι έχει στη βλεφαρίδα? Για να δούμε. Μπράβο Όλγα, λιπαρότητα. Μπράβο. Σμιγματορογόνας αδένας παράγει λιπαρότητα συνέχεια. Και κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε εδώ. Για να τα δείτε καλύτερα. Αυτό εδώ είναι η λιπαρότητα. Είναι σαν το ρολόι. Δεν σταματάει ποτέ να δουλεύει. Ποτέ των ποτών. Και όταν κάνετε εσείς ωραία καθαριότητα στη βλεφαρίδα και κάνετε τοποθέτηση 1 ώρα, αυτό εδώ σε 1/4 θα έχει ήδη κατεβεί. Δεν έχετε προσέξει. Όταν δουλεύετε ένα μάτι εσείς, που δουλεύετε ένα μάτι, το ένα μάτι κρατάει και το άλλο δεν κρατάει. Και είτε primer τα χρησιμοποιήσετε, είτε τα χρησιμοποιήσετε εσείς cleanser, δεν έχει σημασία. Σημασία έχει να καθαριστεί η βλεφαρίδα ξανά. Πώς το κάνουμε? Θα σας πω. Θα σας πω το μυστικό για να κρατάνε οι βλεφαρίδες στις πιλάτισές σας. Εδώ, γύρω κάμερα. Ωραία. Ποιο είναι το μυστικό? Μισό έτσι γιατί δεν με βλέπω καλά. Έτσι, έλα. Ωραία. Ποιο είναι το μυστικό για να κρατάνε οι βλεφαρίδες ακόμα και όταν κάνουμε τοποθέτηση? Δεν αρκεί 1 φορά. Όχι, δεν αρκεί 1 φορά καθαριότητα. Ναι, καθαρίζουμε από την αρχή όλες τις βλεφαρίδες πάρα πολύ καλά με το σαπούνι και το βουρτσάκι, όπως σας είπα. Αυτό και αυτό. Καθαρίζουμε. Μπορείτε να πάρετε οποιοδήποτε άλλο σαπούνι. Δεν σας αναγκάζουμε ακριβώς αυτό. Υπάρχουν σαπούνια για βλεφαρίδες. Πάρα πολλά. Καθαρίζουμε. Δουλέψαμε εμείς ένα τμήμα. Και τι κάνουμε? Εγώ προσωπικά παίρνω μπατονέτα, το σαπονάκι αυτό ρίχνω εδώ, έτσι, ρίχνω εδώ, να έχω. Παίρνω την μπατονέτα, όχι πλέον το πινελάκι, την μπατονέτα. Παίρνω την μπατονέτα με το σαπονάκι, καθαρίζω εκείνη την περιοχή που θα δουλέψω και μετά με το νερό καθαρίζω επίσης αυτό που καθάρισα με το σαπούνι. Δεν αφήνω το σαπούνι πάνω στη βλεφαρίδα. Δεν αφήνω. Το καθαρίζω. Και μετά ξανά μπορώ να δουλέψω σε αυτό το σημείο και η βλεφαρίδα θα κρατήσει. Δεν θα πέσει. Η βλεφαρίδα πέφτει μόνο όταν ανανεώνεται. Αν η βλεφαρίδα πέφτει μόνη της, χωρίς τη δικιά μας τη βλεφαρίδα, αυτό σημαίνει ότι δεν έχουμε κάνει σωστή συγκόλληση. Γιατί η κόλλα είναι πάρα πολύ δυνατή. Και επίσης ένα άλλο μυστικό. Η κόλλα, η διάφανη, η δικιά μας π.χ. Crystal, είναι πολύ δυνατή. Ξέρετε γιατί? Γιατί δεν έχει χρωστική. Και για να κρατάει πάρα πολύ καλά, εγώ προσωπικά τι κάνω? Δεν έχει σχέση αν η κόλλα σας είναι μισό δευτερόλεπτο και 1 δευτερόλεπτο. Εγώ βάζω την Elegant, 1 σταγόνα και βάζω 1 σταγόνα Crystal. Και έτσι δουλεύω. Και οι βλεφαρίδες κρατάνε. Πάρα πολύ ωραία. Αυτό ήταν σήμερα για τις κόλλες. Δεν υπάρχουν υπολεκτικές κόλλες. Θέλω να το δείτε ότι παντού τα γράφουν είτε μεθυλκιανοακριλάτ είτε ετυλκιανοακριλάτ.
Και θα σας πω και κάτι άλλο, αλλά αύριο, γιατί μπορούν οι πιλάτσες τελικά να πλύνουν τα μάτια κατευθείαν μετά την τοποθέτηση και πώς μπορούμε να αποφύγουμε τις αλλεργίες. Υπάρχουν πολλά μυστικά. Σήμερα δεν χρησιμοποίησα το πίνακα, αλλά δεν πειράζει, τα έχουμε πολλά live που τα χρησιμοποιώ το πίνακα, θα σας δείχνουν πάρα πολύ ωραία πράγματα, τα μαθαίνετε πάρα πολύ ωραία πράγματα και στο διαγωνισμό Hellenic Beauty Global Cup που θα γίνει στην Κρήτη, στο Ρέθυμνο, για βλεφαρίδες, νύχια και φρύδια, σας περιμένω όλες εκεί. Γιατί πρώτον, θα έχει και ένα πάρα πολύ ωραίο υγρό που τα φέρει από το Ταϊβάν η Jun Lu, που λέγεται, μισό λεπτό θα σας πω, τα δάκρυα του Αγγέλου, που είναι για τις βλεφαρίδες. Είναι φανταστικό. Το έχω πάρει εγώ στην Πορτογαλία όταν τη συνάντησα και τη γνώρισα. Θα το έχει μαζί της. Πρέπει να έρθετε, οπωσδήποτε. Και μόνο γι' αυτό να πάρετε αυτά τα δάκρυα του Αγγέλου. Δεν υπάρχει πουθενά άλλο στον κόσμο. Πραγματικά εγώ ξετρελάθηκα. Γι' αυτό σας περιμένουμε στο διαγωνισμό, στα live που κάνουμε. Κάντε ερωτήσεις όχι μόνο στο inbox αλλά και κάτω από τα post για να ξέρω τι γίνεται και να μπορώ να σας απαντάω. Φιλάκια πολλά για σήμερα. Χάρηκα πάρα πολύ που σας είδα όλους. Είμαι πάρα πολύ ευτυχισμένη. Σήμερα είμαι Αθήνα, αύριο φεύγω και επίσης την άλλη εβδομάδα θα έχω πολλά live από την Βενετία, από τον διαγωνισμό της Βενετίας. Θα είμαι εκεί κριτής. Και να σας πω ένα μυστικό. Είμαι κριτής στις αντρικές βλεφαρίδες, στην αντρική τοποθέτηση. Εκεί σίγουρα θα σας βγάλω πολλές φωτογραφίες και θα κάνω και live. Ναι. Φιλάκια πολλά. Φιλάκια σε όλους.